Και γεια παιδιά, σήμερα κάνουμε άλλο ένα αγκάριο. Ναι, κάνουμε άλλο ένα αγκάριο. Αλλά όχι, θα πρέπει να ξαναπατήσω το F12 τώρα. F11 μήπως ήταν F11. Γιατί θα μου βγάλει τα πράγματα και θέλω να τα πλύνω. Ναι, και συνεχίζουμε το αγκάριο, ξέρετε τώρα τι είναι. Να μην σας το ξαναθυμίσω. Και επίσης να μην σας θυμίσω ότι... Να μην σας θυμίσω λοιπόν ότι την προηγούμενη φορά σας το θύμισα. Δεν θα να σας το ξαναθυμίσω γιατί το βλέπετε εκεί πέρα. Η φωνή δεν ήταν μαζί μας την προηγούμενη φορά και δεν μ' άρεσε και τόσο αυτή τη φωνή. Σε παρακαλώ. Σέιλμσον, μην. Είμαι πολύ νέος για να πεθάνω που λένε. Αυτό το ξέρω είναι από το προηγούμενο βίντεο. Kevin, θα φάω τον Kevin. Εύχομαι να είναι ο Kevin από τον Ben 10. Γιατί άμα το φάω κάτι θα γίνει καλό. Ο Kevin από τον Ben 10 είναι πολύ ωραίος, εντάξει. Για θα φάμε τον πρώτο μας σε αυτό το βίντεο. Ναι, το τι κάνω, ο Jumbo. Ναι, μάλλον είναι φίλος του Jumbo, του αιώνιου εχθρού μας. Άρα, όλοι όσοι έχουν Jumbo μπροστά είναι, δεν ξέρω. Είναι εχθρός. Πολύ κακός. Τέλεια. Μην δείτε αυτό, άρα μπορεί να πεις κάτι. Ωραία. Με ροζ. Έλεος, ο Jumbo είναι ροζ. Την πρώτη φορά που τον είδαμε τον Jumbo ήταν ροζ. Άρχισα καλά. Ωραία. Ωραία, είναι μπλε αυτό. Είναι καλό χρώμα το μπλε, δεν είναι? Τι θέλω να με φάνει αυτή τη φορά. Μπορείτε να μου κάνετε τη χάρη, κύριε Βάρος μου. Κάπως έτσι το λέει. Πες μου γιατί αυτή τη φορά δεν είναι με τέτοιο χρώμα. Όπα, με έφαγε ένας Κινέζος. Κάτι περίεργα γράμματα. Ναι παιδιά, είναι λίγο μεγάλο. Νομίζω το έχω ξαναπεί τα βιντεάκια, αλλά αξίζει να τα δείτε. Πραγματικά είναι ωραία. Με έφαγε από την πρώτη στιγμή, ρε φίλε. Ναι, σκέφτομαι να το γράψω το I'm a YouTuber, don't eat me, αλλά μάλλον θα το κάνω, μάλλον λοιπόν αυτό θα το κάνω στην επόμενη σεζόν αγκάλι. Δεν μ' αρέσει και τόσο πολύ. Γι' αυτό θέλω να φάω. Γι' αυτό αυτή τη φορά θα φαγωθώ αρκετά γρήγορα. Πλάκα κάνω. Μ' αρέσει αρκετά το πορτοκαλί. Γιατί δεν μου έχουν φάει ακόμα. Ευτυχώς με φάγανε. Δυστυχώς με φάγανε. Τώρα συνέχεια. Σήμερα δεν είναι και τόσο τυχερή μέρα. Ναι, βγαίνουν πολύ γρήγορα αυτά τα αγκάριου. Αγκάριο, τι λες ξανά για χιλιοστή τη φορά αγκάριο. Αγκάριο και δεν θέλω να μείνω σε αυτό το εχθρικό περιβάλλον. Δεν θέλω να κάνω το spawn που λένε σε αυτό το κατά λάθος πρώτον έκανα το spawn και δεύτερον ευτυχώς δεν είναι σε εχθρικό περιβάλλον. Είναι όλοι φίλοι μου. Ναι, είναι το κόλπο που κάνω συνήθως. Ναι, δεν ήταν και τόσο ωραία αυτή τη φορά, αλλά εντάξει, τρώγονται γρήγορα. Άρα αυτό είναι καλό. Δεν θέλω να φάνε τον μπροστινό μεγάλο. Ναι, με έβαγε ένα χάσμα. Είναι άσχημος γιατί το γράφει το όνομά του, είναι άσχημος. I'm angry. Δεν θα το κάνω στην επόμενη σεζόν σίγουρα. Κάνω βίντεο στο YouTube, με φάτε. Ο Τζάμ. Με έφαγε ο Τζάμ που ήταν μικρός παιδί. Τα ξανάρθεις πως. Ναι, θα το αλλάξουμε, δεν θα είναι Big Box. Δεν θα είναι Big Box 2. Θα είναι Big Box 2. Ναι. Δεν ξέρω τι σημαίνει αυτό, αλλά είναι πιο μεγάλος. Κάθε φορά που πάω Big Box. Έψε και... ο Jumbo.
Ήρθε και ο τζαμπούλι μας. Ήρθε και ο τζαμπούλι μας. Βρε, σαν τα χιόνια. Θα φάω ένα δους, κάπως έτσι το λένε. Δους. Ο T-Rex, θα φάω τον T-Rex. Έλα T-Rex, θα φάω τον T-Rex. Και δεν είναι και τόσο μεγάλος για να είναι ο T-Rex. Και μας παίζει και τον T-Rex. Και μας παίζει και τον T-Rex. Και μας παίζει και τον T-Rex αυτός. Αυτός μας παίζει και τον T-Rex. Μας παίζει και... θα με φάει ο T-Rex. Έφαγα τον T-Rex. Θέλει να με εκδικηθεί ο T-Rex. Ναι. Και ο T-Rex είναι εχθρός, αλλά ξέρετε, ο χειρότερος εχθρός είναι ο Jumbo. Ο Jumbo είναι πολύ κακός. Δεν θα ξέρω που ψωνίσω ποτέ από τον Jumbo. Δηλαδή όχι θα ψωνίσω, αλλά όχι team, ναι, θέλω team, θέλω team αρκεί να με φας, εντάξει, θέλω team, αλλά αρκεί να με φας, εντάξει, γιατί είμαστε και οι δύο γιγαντιοί και οι δύο είμαστε δεινόσαυροι, με έφαγε team. Ρωτάει, θες να κάνουμε team, τι του λένε, και αυτός πάει και μήτρα. Λοιπόν, αυτή τη φορά, σolo, αν είναι σωστά. Για να πατήσω σolo. Hit me. Αυτό είναι ωραίο. Για να δούμε τι θα δούμε. Πάλι έχουμε στάχει. Πάλι. Θα κάνουμε λίγο και αυτό για να δω τι είναι. Space. Δεν είναι ωραίο. Ωραίο. Μα δεν είναι και τόσο ωραίο, θα παίξουμε λίγο. Να πεις. Δεν είναι ωραίο αυτό το παιχνίδι, δεν μ' αρέσει. Ναι, να ξέρετε, μην το παίξετε, είναι χαλεπό. Όχι, Love Jumbo, είναι πολύ σατανικός ο Love Jumbo. Σατανικέ Love Jumbo. Σατανικέ. Σατανικέ. Σατανικός του σατανικό, το σατανικό. Λοιπόν, είναι, όλοι Jumbo είναι σατανικοί, αλλά αυτός ο Jumbo, η Jumbo, αυτοί που είναι Jumbo και έχουν κάτι δίπλα τους, είναι πολύ σατανικοί, ξέρετε γιατί είναι πολύ σατανικοί, γιατί είναι ακόλουθοι και καλά, τώρα μιλάμε, είναι ακόλουθοι Jumbo που τους έχει δώσει σούγκρι δυνάμεις και είναι σατανικοί επειδή θέλουν να με φάνε για να τους δώσει και κέρδος ο Jumbo. Αλλά ο μεγάλος εχθρός βέβαια είναι ο Jumbo, πάντα, ο Jumbo είναι εχθρός, πάντα. Και αυτός είναι εχθρός, αλλά ο χειρότερος εχθρός είναι πάντα ο Jumbo. Ο Jumbo είναι ο χειρότερος εχθρός, πάντα. Ωραία παπούτσια τυρκούβας και φτιάχνω ωραίες πέπες. Ναι, αυτό είναι από το τραγούδι της Πίπη Πακιδομήτη. Ναι. Με λένε Πίπη Πακιδομήτη. Με λένε Πίπη Πακιδομήτη. Έτσι αρχίζει. Με λένε Πίπη Πακιδομήτη. Είμαι η πιο χαρούμενη από όλα τα παιδιά. Η ζωή είναι ωραία. Μετά δεν θυμάμαι. Χάνω την... Έλεος. Είναι ένας που έχει γράψει τελεία. Ναι. Θα παίξουμε αυτό και άλλο ένα και τελειώνουμε. Ναι. Ξαναλέω, μου βγαίνουν πολύ μεγάλα τα βίντεο. Σας το υπόσχομαι ότι θα βγάλω ένα μικρό βιντεάκι. Βασικά όχι, και να θέλω να βγάλω ένα μικρό βιντεάκι, μεγάλο μου βγαίνει. Δεν ξέρω γιατί. Περνάει γρήγορα ο χρόνος μαζί σας, γιατί είναι ωραίο να παίζει στο YouTube. Ναι, μου πετάει πράσινο, δεν ξέρω πώς το κάνει. Αν μου πετάει πράσινα, ξέρω όμως γιατί το κάνει. Άλεξ, ο Άλεξ το βιντεάρι. Θα φάω τον Άλεξ. Ναι, δείχνω πως με φάει ένας με κάτι διαλυτικά τώρα. Ναι, επιζών, ο μοναδικός επιζών με 2 μικρούλιδες. Ναι, ήμουν όμως ο μοναδικός επιζών, το κατάφερα. Ήμουν ο μοναδικός επιζών σε κάτι. Το κατάφερα. Ναι, αυτή είναι η τελευταία κάρου που παίζουμε. Για νομίζω αυτή τη φορά θα στείλω.
Δεν είναι αυτή που θα παίξουμε τώρα, γιατί αυτή τη φορά δεν προλάβαμε να παίξουμε. It's very κρίμα. It's very κρίμα. Yes, it's very κρίμα. Κρίμα είπα. It's very κρίμα. Ναι. Στο επόμενο επεισόδιο, είχα πει στο προηγούμενο, στο επόμενο επεισόδιο, αλλά τώρα σε αυτά τα επεισόδια, σε αυτή τη σεζόν Ναγκάριο, σίγουρα θα έρθει ο Θοδωρής, που είναι ένας φίλος. Σίγουρα θα έρθει ο Νίκος, που είναι πάλι. Σίγουρα θα έρθει ο Χάρης. Φυσικά όχι, δεν είμαι σίγουρος για αυτή τη σεζόν, αλλά μέχρι την επόμενη... να φαγεί ένας μπλε. Ναι, μέχρι την επόμενη σεζόν θα έχει έρθει ο Χάρης. Ναι. Και τελειώσαμε. Γεια σας. Και τελειώσαμε. Ναι. Με λένε πιπι πατήδα μύτη. Με λένε πατήδα μύτη. Έχω μια μύτη που είναι ωραία, ναι. Και η τελευταία μου λέξη είναι παρακαλώ κάντε subscribe. Subscribe ήταν η τελευταία μου λέξη. Και η τελευταία μου λέξη ήταν λέξη.